Γεια σας παιδιά, Τζο εδώ και σήμερα παίζουμε Egg Wars. Ποιος ανώμαλος θα ήταν αυτό το τύχη μου. Ωρε φίλε. Το ανώμαλο ρε φίλε. Αχ, συνεχίζουμε. Να πάρω εγώ διαμάντια τώρα, που παρόλο που έχω 3, δεν φαίνεται. Συγγνώμη γι' αυτό, αλλά δεν φαίνεται. Ωχ, φύγε. Έτσι, μπράβο. Τι φούλε ρε, πόσο... Α, επίπεδο 3 είναι. Δεν καταστρέφει ακόμα το αυγό μας. Τον βλάκα με έκλεισε. Ναι. Ανώμαλος. Σκιάζος τύπος. Είμαι κι εγώ ένας. Ναι, τώρα θα σπάσουμε αυτό το βλάκα. Ναι, μισό το λίγο, εντάξει. Συνεχίζουμε. Κάνει ρε. Ψιλο ανώμαλε. Κάτσε άμα ήμασταν πει την τύχη μου. Γρήγορα μην πει μέσα. Οκ. Λοιπόν... Πάμε γρήγορα. Πάρ' τα όλα. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν... Τι κάνει ρε. Ωραία. 10 διαμάντια. 10 διαμάντια. 10 διαμάντια. Εσέντσι 5. Λοιπόν... Σπάσουμε τις χαζομάρες του βλάκα. Ωραία. Πάμε στις χαζομάρες του βλάκα. Ωραία, τις πάμε. Οκ, πάμε να πάρουμε iron εργαλεία. Αρέσει που έχω και diamond sword. Ένα τέτοιο. Ένα τέτοιο. Τα φοράμε και είμαστε ανίκητοι. Σχεδόν. Ωραία φίλε. 10, οκ, εντάξει. Τελειώσαμε. Οκ. Θέλω μόνο ένα τέτοιο. Και ένα τέτοιο. Και we over. Είμαστε full κι εμείς. Οκ, πάμε να φάμε. Λέμε, οκ, όπα, όχι. Όχι, φαΐ. Πήρε και μπω ο τύπος, είναι τόσο καλός. Έλα ρε. Και δεν μπορούμε να φάμε. Για ένα λεπτό δεν μπορούμε να φάμε. Όπα. Οκ, 12 διαμάντια. Είμαστε με τους καλούς από ό,τι φαίνεται. Και εγώ είμαι ένα σπρό από ό,τι φαίνεται. Πάρε εσύ, οκ, εντάξει. Ανώμαλος. Αλλά έχω τώρα καλό εργαλείο, οπότε δεν πρόκειται. 8, 12, 15. Για μπω πόσο κάνει. Ωραία, τώρα τους έχουμε όλους.
Πάμε να φάμε κανένα αυγό τώρα. Τι έκανε? 25 diamonds. Here we go. Πάμε πάλι πίσω. I want 25 diamonds. Go away. Okay. Okay, συνεχίζουμε. Έχετε κανένας? Δεν μπορώ και να κλειδωθώ. 25 διαμάντια. Για να τα κρατήσω για τον εαυτό μου. Your rig has been destroyed. Καλά. Καλά μας ανήκει όμως. Τι λέει ρε φίλε. Οκ, πάμε να το φάμε αυτό που κατέστρεψε το αυγό μας. Οπ. Πάμε. Μην πεθάνουμε τώρα, παιδιά. Πάμε. Οκ, σπέρνει τα gold, εγώ παίρνω τα diamonds. Να σχανόμαι όλους πήρε τα diamonds. Οκ. Είμαι full. Οκ. Okay, my egg has been destroyed. Δεν έχει άλλα. Έχω σπάσει, έχω τα πάντα. Τώρα πού να πάμε? Φουλ. Όχι, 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 μη. Όχι ρε. Όχι ρε. Leave. Ρε. Πάμε εδώ. Θα περιμένουμε μέχρι να μπουν άτομα, να παίξουμε. Δεν περιμένει δευτερόλεπτα. Είναι καλά, εντάξει. Σιγά μην περιμένω εγώ τώρα να μπουν άτομα. Οκ, κάνει το loading. Πάμε να παίξουμε. Σε με πολλά άτομα παιχνίδι. 124. Εδώ είμαστε. 26 δευτερόλεπτα, οκ. Σαν τα Κλάους. Θέλω ένα δώρο για τα Χριστούγεννα. Όπως έλεγα, πάμε ξαναπαίξουμε. Και άμα δεν προλάβω θα το κάνω σε ένα άλλο βίντεο. Οπ. Οκ, πάμε να παίξουμε. Πάμε να παίξουμε. Και τι ομάδα είμαστε? Είμαστε η MOV. Οκ. 5, 4, 3, 2, 1, πάμε! Οκ, πάμε. Δεν τα πρόλαβα. Το αυγό! Έλα εδώ. Πάμε γρήγορα. Πάμε το αυγό. Το αυγό. Protect the egg. Το αυγό. Okay, alright. Okay. Κοίτα, εγώ είμαι πιο γιο swag από σένα. Ευχαριστώ. Okay, πάμε. I want to eat food. Oh. Okay, πάμε στον villager. Τώρα να πάμε λίγο. Πάμε. Τι φορά το σκέφτηκα. Αλλά έχω να φάει. Οκ, μην έρθει κανένας και μας σπάσει τώρα.
Θα τα πάρω άμα μας το σπάσει. Όχι στη μέση. Α, μας έχουν κάνει και τέτοια. Εμείς τι ομάδα είμαστε, η purple. Οκ. Οκ, πάμε απέναντι. Δεν νομίζω να έχουμε αρκετά, αλλά πάμε απέναντι. Ναι, δεν έχουμε αρκετά, δεν πειράζει. Πάμε πίσω στο villager. Οπ! Stop, κύριος! Ένας έρχεται εδώ. Πίδο. Ποιος μας άκουα. Ρε! Πού θα πας τώρα. Αϊ, ψόφα. Ρε. Άχρηστοι όλοι σας. Κάτι εγώ μόνο κάνω. Δεν σ' άρεσε αυτό το ούτημα. Κάμου. Άρε φίλε. Οκ, εντάξει, πάμε. Αχ, εντάξει. Leave. Φεύγω. Άλλο ένα game. Αμάν, πού είμαι. Okay, see me how to play. Okay. Give it out. Okay. Παίζω Minecraft κανονικότατο. Α, δεν μπορώ. Δεν θέλω να παίξω Minecraft κανονικότατο. Α, όχι, like τώρα. Alright. Οπ. Με parkour. Οπα, όχι. Ω, κάνω ρε φίλε. Ω, τι έπαθα ρε φίλε. Ό,τι να είναι ρε φίλε, ό,τι να είναι. Γεια, πάμε, λες να πάμε team. Πού είναι το μπροστά, πού είναι το πίσω. Εγώ έχω ένα μπροστά. Εδώ στρατηγείο, μ' ακούτε? Μάλλον όχι. 30 δεύτερα πριν να αρχίσουμε το παιχνίδι. Και από παρκού τα πάω χάλια. Οπότε θα κάνω κάτι πολύ κακό. Αρχίζουμε σε κάτι δευτερόλεπτα. 1. Πάμε. Οκ. Είμαστε στην ομάδα μπλε που είμαστε μόνο 2 άτομα. Εντάξει. Όπ, εδώ είμαστε, ok, εντάξει, εδώ είμαστε, εγώ είμαι ειδικός εδώ. Πάμε.